Ψάχνω για σπίτι. Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλημέρα σας. Είμαι καινούρια στην πόλη και ψάχνω ένα διαμέρισμα. Μάλιστα, τι ακριβώς ψάχνετε? Ψάχνω ένα μικρό διαμέρισμα. Πού θέλετε να είναι? Θέλω να είναι κοντά στο κέντρο ή σε στάση λεωφορείου. Εντάξει, θέλετε ένα υπνοδωμάτιο και σαλόνι? Ναι, και κουζίνα φυσικά. Το θέλετε επιπλωμένο? Ναι, θέλω ένα κρεβάτι, ένα τραπέζι και έναν καναπέ. Μάλιστα, έχω 2 διαμερίσματα που μπορεί να σας αρέσουν. Έχουνε μπαλκόνι. Ναι, και τα 2 έχουν μικρό μπαλκόνι. Πολύ ωραία. Πόσο είναι το ενοίκιο? Το ένα είναι 450 ευρώ και το άλλο 500 ευρώ τον μήνα. Ωραία. Πότε μπορώ να τα δω? Αύριο το απόγευμα. Στις 5 είναι, εντάξει? Ναι, τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, τα λέμε αύριο. Τα λέμε. Γεια σας. Quality Greek.